Είμαι η Μαρία Παπαδάκη και σήμερα θα δούμε μαζί πώς μπορούμε να φωτογραφίσουμε τα νύχια μας με τον καλύτερο τρόπο. Για μια σωστή φωτογράφηση χρειαζόμαστε λάμπα με στρογγυλή καπελιέρα. Επίσης, ο γλόμπος πρέπει να είναι στρογγυλός. Στα σχόλια θα σας γράψω χαρακτηριστικά για να μπορείτε να αγοράσετε το σωστό. Χρησιμοποιώ μια τέτοιου τύπου κρεμάστρα και ένα φύλλο εργασίας που δίδεται δωρεάν από τη Λαλού Cosmetics και από αυτή την πλευρά είναι ολόλευκο. Έχω διπλώσει ένα μικρό κομμάτι, έχω περάσει από τις πιάστρες για να μπορεί να είναι σταθερό και στη συνέχεια θα το κρεμάσουμε στο φωτιστικό. Έχω σταθεροποιήσει την κρεμαστρούλα με αυτόν τον τρόπο πάνω στο φωτιστικό. Έχω γύρει την καπελιέρα για να μπορεί να καθρεφτίζεται απέναντι από τα νύχια και ο στόχος μου είναι να ψάξω το blink, δηλαδή το σημείο όπου ο γλόμπος καθρεφτίζεται πάνω στο νύχι, πάνω στο top και δημιουργεί αυτή την υπέροχη εντύπωση στο τελικό αποτέλεσμα. Γυρίζω το κινητό μου ανάποδα και τραβάω τις φωτογραφίες μου. Χαλαρώνω λίγο τα δάχτυλα της πελάτισσας, ένα μπορεί να έρθει λίγο πιο μπροστά. Φυσικά μετά μπορώ να περικόψω το πλάνο μου και να χρησιμοποιήσω τη φωτογραφία με τον τρόπο που θέλω εγώ. Ακριβώς το ίδιο χέρι, σε διαφορετική στάση, γυρίζουμε τη λάμπα, αριστερό χέρι, αριστερή λάμπα όπως καθόμαστε εμείς. Φτιάχνω όμορφα τα νύχια της πελάτισσας για να μπορεί να αποτυπωθεί το blink και τραβάω. Στην περίπτωση που θέλω μια διαφορετική πόζα, μπορώ να στήσω το χέρι κατά αυτόν τον τρόπο και να φωτογραφίσω, να δώσω έμφαση σε διαφορετικά σημεία στα νύχια. Έφερα την καπελιέρα προς τα δεξιά και τη χαμηλώνω και εδώ μπορώ να πάρω διαφορετικές φωτογραφίες. Αν θέλω να δημιουργήσω ένα όμορφο βίντεο για τα stories μου ή τα reels μου, πάλι το κινητό μου βρίσκεται ανάποδα, επικεντρώνομαι στα νύχια και ξεκινάω με όμορφες και απαλές κινήσεις να επιδεικνύω τα νύχια δεξιά και αριστερά ή και από πάνω κάποιες φορές. Στη φωτογραφία σας μπορείτε να προσθέσετε το λογότυπό σας, καθώς επίσης μπορείτε, αν εσάς σας αρέσει περισσότερο, να προσθέσετε τούλια, φτερά, πούπουλα, ό,τι άλλο νομίζετε ότι μπορεί να εμπλουτίσει τη φωτογραφία σας και να την κάνει πιο κεντρική. Δεν φοράω και τα γυαλιά μου, αλλά νομίζω ότι αυτά είναι 10 ημερών. Είναι λιγάκι. Κάνε ότι δεν το βλέπεις. Εγώ θα κάνω ότι δεν το βλέπω. Θα κάνουν οι άλλοι. Δεν ξέρω.